Ναι, Θελμά, δεν παίζεις έτσι σωστά. Ναι, πρέπει να είστε στη μέση τώρα. Όχι. Δεν είναι. Γιατί υπάρχουν... είναι δύο. Όχι, όπου θέλουν να πάνε. Κοίτα, χωρίς που παίρνει καλιά και κερδίζουν. Γιατί 16 ως τώρα. Αλλά φτάσαμε και το μέλλον, δεν πιάνετε. Όχι. Δεν πιάνετε. Αργήσατε πολύ. Χρήστο, βάλε μας με το Σταύρο. Πάει, τελείωσε. Δεν έχουνε δύναμη πια. Όπου, βγαίνεις πολύ πασαδόρε. Βγαίνεις πολύ πασαδόρε. Εντάξει, ναι,